Βασανισμένο μου παιδί. Πρέπει να ξέρεις ότι η εξομολόγηση γεφυρώνει το χάσμα μεταξύ ουρανού και γης. Γι' αυτό θα πρέπει να είσαι ειλικρινής, να ανοίξεις την καρδιά σου, να τα πείσεις στον χρόνο ώστε να υπερθεί κάθαρση. Ναι, πάτε, ευχαριστώ. Μίλησε μου, παιδί μου, και πέστε μου επιγραμματικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί όσο να είναι το επιγραμματικά με βοηθάει να τα βγάζω. Κυρίως επιγραμματικά. Ας ξεκινήσω από το χώρο της εργασίας. Εξομολογούμε, πάτερ, πως στην εργασία μου όταν ο προϊστάμενος με πιέζει, τον βρίζω έσχρα. Αμαρτία. Δηλαδή μιλάμε και γαμώτα έσχρα. Έκανε αμαρτία. Βέβαια από μέσα. Δεν έχει σημασία, γιατί είτε από μέσα σου βρεις είτε απ' έξω σου, ίδρυση είναι ίδρυση. Ντρέπομαι. Ταπεινός. Ταπεινός. Τελείως επιγραμματικά. Ναι, πάτερ. Υπάρχουν φίλοι συνάδελφοι στον εργασιακό χώρο. Υπάρχουν, πάτερ. Έχει τύχει ποτέ να σκανδαλιστείς από κάποια φίλη συνάδελφη? Εξομολογούμε, έχω σκανδαλιστεί, πάτερ. Αμαρτία, μεγάλη αμαρτία. Ντρέπομαι. Ταπεινός, μεγάλη αμαρτία. Το γεγονός αυτό έγινε αφορμή να πειράξεις το σώμα σου. Τι εννοείται, πάτερ, να πειράξω το σώμα μου? Πως δεν υπάρχουν κάποιες ιδιαίτερες στιγμές κατά τις οποίες πειράζεις το σώμα σου με πονηρές σκέψεις που σου βάζω έξω από εδώ? Το πειράζω. Αμαρτία, μεγάλη αμαρτία. Ντρέπομαι. Ταπεινός, μεγάλη αμαρτία, μεγάλη αμαρτία. Και πόσες φορές έχει συμβεί αυτό? 57, 35, 40 φορές το μήνα περίπου, πάτερ. Αμαρτία, μεγάλη αμαρτία. Δεν ντρέπομαι γιατί μ' αρέσει κιόλας. Αμαρτία, μεγάλη. Είσαι παντρεμένος? Όχι, αλλά υπάρχει μια κοπέλα με την οποία έχω συνάψει σχέση, πάτερ. Δεν πιστεύω με την κοπέλα να διατηρείτε προγαμιαίες σεξουαλικές σχέσεις. Διατηρούμε, πάτερ. Δηλαδή την κοπέλα την έχεις πειράξει? Ναι, την πειράζω, αλλά δεν την πειράζει που την πειράζω. Για να καταλάβω, η κοπέλα ήταν χαλασμένη ή εσύ τη χάλασες? Και τι είναι η κοπέλα, πάτερ? Κονσέρβα? Ρε παιδί μου, εννοώ, εσύ της έκαμες την πράξη για πρώτη φορά? Εγώ. Έτσι μου είπε. Αμαρτία, μεγάλη αμαρτία. Ντρέπομαι. Ταπεινός. Εγώ Παναγία, να πουλήσω το μάσκο, μιλάς τις αμαρτίες. Πονούσε πολύ ή εισήλθες μετευκολίες? Πονούσε, πάτερ. Λόγω που... Και πού συνέβη η πράξη αυτή? Στο γραφείο που εργάζομαι, πάτερ. Ενώπιον όλων? Ενώπιος ενωπίου. Είσαστε δυο σας? Αφού ενωπίο... Και δεν μου λες, παιδί, τι φορούσε η κοπέλα? Τι έπαθε? Φούστα, μπλούζα, κάλτσες, γόβες, κοκαλάκι, πορτμαντό. Τα ενδύματα, εσύ τι τα έβγαλες ή μόνη της εξεδίθη? Εγώ, πάτερ. Αλλά έχει και αυτή μια γρηγοράδα. Και από κάτω? Τι από κάτω, πάτερ? Λέω από κάτω. Τι από κάτω? Από κάτω τι γινότανε? Από κάτω ήταν άλλη εταιρεία, άλλα γραφεία. Ενώ ότι φορούσε από κάτω. Δεν φορούσε, πάτερ. Αμαρτία, μεγάλη αμαρτία. Ντρέπεται. Ταπεινός, μεγάλη αμαρτία. Ταπεινός. Για τον δούλο σου δες ότι και δεν μου λες, παιδί μου, πού έγινε το συμβάν? Σας είπα στο γραφείο. Ναι, τα ακούσαμε για το γραφείο. Όχι, ενώ ότι ξάπλωσα πάνω στο γραφείο, πάτερ. Ήτανε τα νάσκελα ή τα μπρούμητα? Στην αρχή τα νάσκελα, μετά τα προύβητα. Δεν πιστεύω να εισήλθες και στην άλλη οδό. Όχι, πάτερ. Αμαρτία, μεγάλη αμαρτία. Μα πάτερ, εγώ ήθελα, αλλά αυτή δεν είναι κάθιτο, είναι ο άπιστος. Αμαρτία, μεγάλη αμαρτία. Ντρέπομαι. Ταπεινός, μεγάλη αμαρτία. Και τι συνέβη μετά, τι έγινε ακριβώς? Μετά εγώ έκατσα στην καρέκλα, πάτερ. Α, και αυτή έκατσε πάνω σου? Γονάτισε. Προφανώς μετανιωμένη. Μπροστά μου. Στον κοίταζε, στον κοίταζε. Με θαυμασμό. Καταφυλάκι του δοκέ. Του δοκέ, πάτερ. Στο κεφαλάκι. Αμαρτία, μεγάλη αμαρτία. Ντρέπομαι, πάτερ. Ταπεινός, μεγάλη αμαρτία. Δεν σου μίλαγε, τι σου λέγε? Πώς να μιλήσει, πάτερ, όταν τρώνε δεν μιλάνε. Εγώ, αφού τον απόφαγε. Ναι. Δεν βομολογούσε, δεν σου λέγε βρωμόλογο? Συγγνώμη, πάτερ μου, επιγραμματικά είναι αυτό? Επιγραμματικά με ένα εξομολογήσου δεν. Δηλαδή, συγγνώμη, δηλαδή για να εξομολογηθώ, εγώ πρέπει να πω και τι έλεγε αυτή. Τα πεις αυτά όλα, τα βγάλεις, θα καθαρίσεις αυτή που το δαιμόνια μέσα. Παιδί μου, μου έλεγε τι παιδί είσαι εσύ, παιδί μου, και έχεις κι άλλο παιδί που δεν φαινόταν που έχεις παιδί απάνω, παιδί μου. Τι πούστης είσαι, πούστη μου. Είσαι και πούστης? Όχι, πάτερ, εν τη ρήμη της κάβλας της ήταν. Τι αμλαζόταν και σου είπε? Μου έλεγε πω, παιδί μου, στρίψε μου τον άγκολα και δες το μελιτέρνα να με ξύνεις με τα πόδια των ηχιώνε. Τέτοια πράγματα, πάτερ. Σε σκισέ με την καριόλα! Με
Έχεις κάνει πουτάνα! Συγχωρέμε, πού το ξέρετε εκεί ήσασταν πάτερ? Άσε με να κάνω τσουλήθρα πάνω στην καράφλα σου! Μπορώ να μόνο. Μα συγχωρέστε με πάτερ, δεν θα κοινωνήσω. Συγχωρέστε με τον πάτερ, δεν θα κοινωνήσω πάτερ. Πάτερ, συγγνώμη, συγχωρέστε με. Συγχωρέστε με πάτερ. Από μένα μια φορά συγχωρεμένος, εγώ ξαλάφρωσα. Πάτερ, συγγνώμη, δεν είστε πάτερ? Όχι, και εγώ για να ξεπλογηθώ ήρθα.